Έτσι περαιτέρω η εικόνα του, που ξέρετε, κυρία Λιβαδάρ και κύριε Χιμάρα, δεν έχασε μόνο 10% όπως φαίνεται στα ποσοστά του κόμματος. Είχε 756 δήμους από το 2019 και τώρα στις 31 Μαρτίου του έμειναν στα χέρια 506 δήμοι. Δηλαδή υπέστη μια μεγάλη εκλογική ήττα στις δημοτικές εκλογές. Αυτό δεν είναι εκλογική ήττα, αυτό είναι συντριβή. Και έχασε και άλλους μείζονες στόχους, να πάρει την Κωνσταντινούπολη, να πάρει την Άγκυρα. Αυτά λοιπόν υποχρεώνουν τον Ερντογάν να κάνει αγωνιώδεις προσπάθειες προς τη Δύση, δηλαδή οι ΗΠΑ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να εξομαλύνει τις σχέσεις, να εξασφαλίσει την ροή αμέσων επενδύσεων στην τουρκική οικονομία για να λύσει τα προβλήματά του εν ώψη της τριετίας που έχει να διανύσει, τετραετίας μέχρι τις επόμενες εκλογές. Από την άλλη πλευρά, αυτή η στροφή προς τη Δύση δεν δυσκολεύει από την στάση της Τουρκίας στην σύγκρουση στη Μέση Ανατολή? Για παράδειγμα, είχαμε και την τελευταία συνάντηση με τον ηγέτη της Χαμάς, την αντίδραση των Ηνωμένων Πολιτειών, ακόμα και δημιουργήθηκε ζήτημα για το αν θα συναντηθεί με τον Αμερικανό πρόεδρο Ερντογάν. Να απαντήσω τώρα, γιατί όλο αυτό το μεγάλο ήταν εισαγωγή να απαντήσω στην ερώτησή σας. Άρα η επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Άγκυρα είναι σημαντική. Γιατί για να ξεκινήσουν αυτά τα βήματα προς τη Δύση του Ερντογάν, ξέρετε, είχε στραφεί προς τη Ρωσία, προς την Κίνα, στον αραβικό κόσμο, στην Αφρική, ήταν προϋπόθεση εξομάλυνσης των σχέσεων με την Ελλάδα. Και γι' αυτό είχαμε και τη διακήρυξη και τη διακοπή των παραβιάσεων και των πτήσεων στο Αιγαίο. Άρα αυτή η διαδικασία για τις ΗΠΑ και για τις ΗΠΑ για τη Δύση είναι πολύ σημαντική. Σε αυτή την κρίσιμη φάση που έχουμε τους πολέμους που είναι γνωστό, τους αναφέρετε κάθε μέρα στις εκπομπές σας, δεν είναι δύσκολο να διαχειριστεί η Δύση μια μόνιμη γεωπολιτική στροφή της Τουρκίας προς την Ευρασία. Οπότε θέλουν την Τουρκία να ξαναστραφεί. Η Ελλάδα λοιπόν ήταν το εμπόδιο και το εμπόδιο ξεπεράστηκε. Άρα η συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Άγκυρα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, πέρα από τα εθνικά, κυρίως έχει συμμαχικά χαρακτηριστικά εξυπηρέτησης των στόχων της Δύσης, και γι' αυτό η Τουρκία, επειδή αντιλαμβάνεται ότι ο αδύναμος κρίκος σε όλη αυτή την ιστορία είναι η Ελλάδα, και επειδή είναι σίγουρο ότι δεν πρόκειται η Ελλάδα να κάνει βήμα για να ακυρώσει είτε ΜΟΕ είτε τη συνάντηση, γι' αυτό κάνει και τις προκλήσεις. Τώρα, όσον αφορά το ενδεχόμενο να μην πάει ο Ερντογάν στην Ουάσιγκτον, αυτό είναι πολύ σημαντικό, κύριε Λιβαδάρη, γιατί ο Ερντογάν έκανε πριν από 4 μέρες απίστευτα, όχι την Παρασκευή μετά το τζάμι, εγώ δεν πίστευα ότι αυτό που διάβαζα, δηλαδή στράφηκε εναντίον του Ισραήλ και του εβραϊκού παράγοντα των σιωνιστών, δείχνοντας την Αμερική, για όλα τα πραξικοπήματα που έγιναν στην Τουρκία από το 1980 μέχρι σήμερα. Και ανέφερε και συγκεκριμένα παραδείγματα, τα συνέδεσε με την υποστήριξη της Τουρκίας προς την Ιερουσαλήμ και τους Παλαιστινίους. Θεωρώ ότι αυτές οι αναφορές είναι αναφορές πολιτικά μελοθάνατου. Δηλαδή ο Ερντογάν, δεν μπορώ να καταλάβω, μπορεί αυτά να τα πει ένας αρτογράφος, ένας αναλυτής, να βάλει έναν εγκάθετο να τα πει. Αλλά να τα πει ο αρχηγός ενός κράτους, μάλιστα σαν την Τουρκία, θεωρώ ότι πραγματικά έχασε το μέτρο. Και ήρθε από πάνω και η επίσκεψη, οι αναγκαλισμοί με το Χανίγια, εκτόξευσε νέες κατηγορίες ότι διαπράττει γενοκτονία το Ισραήλ κτλ. Και πιθανότατα αυτός να είναι και ο λόγος της ακύρωσης, εάν ακυρωθεί. Εάν τελικά δηλαδή πιθανόν να εξυκνείται από την Ουάσιγκτον και το Τελαβίβ. Πάντως οι κύκλοι δημοσιογραφικοί στην Τουρκία λένε ότι είναι επιλογή του Ερντογάν να μην πάει στην Ουάσιγκτον, που δεν το πιστεύω, αλλά θα το αναφέρουμε, γιατί η Ουάσιγκτον έδωσε τα πόσα 26 δισεκατομμύρια στο Ισραήλ. Ενέκρινε το Κογκρέσο τη νέα χρηματοδότηση προς το Ισραήλ. Μάλιστα. Είναι ένα σκηνικό το οποίο έχει πάρα πολλές και σύνθετες παραμέτρους και το παρακολουθούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάββα Καλεντερίδη, για την παρουσία σου. Εγώ ευχαριστώ. Καλή εκπομπή αυτή.